Αγαπητοί μου φίλοι, βρίσκομαι σε έναν από τους αγροτικούς δρόμους επάνω στην Ακράτα, ο οποίος βρίσκεται στα 200 μέτρα περίπου από τον κεντρικό δρόμο που ενώνει παραλία Σιλιβηνιωτίκων και Ακράτα. Είναι περίπου απέναντι από το κέντρο υγείας. Ο δρόμος αυτός ο αγροτικός κατευθύνεται και οδηγεί τους οδηγούς προς το Λαγκάδι. Είναι ένας δρόμος καθαρά αγροτικός, έχει ελαιόδεντρα αριστερά-δεξιά, αλλά η επικινδυνότητα που δημιουργούν αυτά τα δέντρα είναι ότι δεν μπορεί να διέλθει σε περίπτωση πυρκαγιάς πυροσβεστικό όχημα ή και ασθενοφόρο. Εδώ στην περιοχή υπάρχουν σπίτια, υπάρχουν διάφορες επιχειρήσεις που αν κριθεί αναγκαίο αυτά τα οχήματα είναι πάρα πολύ δύσκολο να κινηθούν. Θεωρώ ότι η Δημοτική Αρχή θα πρέπει άμεσα να παρέμβει ώστε τα δέντρα αυτά να περιοριστούν στα κλαδιά προς τον δρόμο λόγω της επικινδυνότητας. Δηλαδή, αν η περιοχή εδώ πάρει φωτιά, θα πρέπει να στηριχθούμε μόνο στις εναέριες δυνάμεις ή θα πρέπει ακόμα και οι επίγειες άμεσα να παρέμβουν και να βοηθήσουν τον κόσμο. Και όπως προείπα, υπάρχουν και κάποια σπίτια που αν κρυφθεί αναγκαίο λόγω των χόρτων που υπάρχουν αριστερά-δεξιά στον δρόμο, αλλά και των δέντρων που καλύπτουν τον δρόμο, οι ελιές δηλαδή, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσει να διέλθει ασθενοφόρο. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει τότε? Θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος να χάσει τη ζωή του? Θεωρώ άμεσα σε ένα από τα σημεία που θα δείχνω σταδιακά να παρέμβει η Δημοτική Αρχή ώστε να περιορίσει τα προβλήματα αυτά. Αυτά προς στιγμήν. Γεια σας.